Έτοιμοι να γράψουμε. Ονομάζομαι Μαυρίδου Κατερίνα και είμαι τεχνικός ανοιξωτικών μηχανημάτων στην Toyota Material Handling. Ονομάζομαι Αργυροπούλου Γιολίνα και είμαι στο Credit Control. Ονομάζομαι Μπουντουβή Λίνα και εργάζομαι ως λογίστρια στο κομμάτι του finance. Λοιπόν, είμαι η Χριστίνα και εργάζομαι στο τμήμα προμηθειών. Λοιπόν, το όνομά μου είναι Ανθή. Είμαι στο οικονομικό τμήμα και συγκεκριμένα στο κομμάτι στο τομέα του controlling. Με λένε Μαριάννα και είμαι marketing specialist για το Toyota Material Handling. Ονομάζομαι Αναστασία Μπέτα και εργάζομαι στο τμήμα των γραφειών, στο Logistics Solution, στο κομμάτι των παραγγελιών των υλικών. Μου αρέσει να επισκευάζω μηχανήματα. Μου αρέσει που και που έχω προοπτικές εξέλιξης. Μου αρέσει η άψογη συνεργασία που έχω με την ομάδα μου και τον υπεύθυνό μου. Λοιπόν, μου αρέσει να τα βάζω όλα σε τάξη, να καταπιάνομαι από προκλήσεις και η συνεργασία με άλλα άτομα στην εταιρεία. Μου αρέσει που έρχομαι σε επαφή με τους προμηθευτές γιατί γνωρίζω συνεχώς καινούριους ανθρώπους, καινούριους χαρακτήρες. Να μιλάω με τους ανθρώπους της εταιρείας και να βγάζω ποιοτική δουλειά. Μου αρέσει πολύ η ευελιξία και η άνεση που μου δίνεται στο να προτείνω καινούργιες ιδέες και να κάνουμε projects τα οποία μπορούν να βοηθήσουν στο άνοιγμα της εταιρείας προς τα έξω. Μου αρέσει κυρίως το team, οι συνεργάτες μου που δουλεύουμε κάθε μέρα όλοι μαζί. Γυναίκες έχουν τρομερή δύναμη μέσα τους και πρέπει να την ανακαλύψουν. Να μην φοβούνται τίποτα και μπορώ να πω με σιγουριά ότι μπορούν να κάνουν τα πάντα. Θα ήθελα να στείλω προς όλες τις γυναίκες να στηρίζουμε λίγο περισσότερο μία την άλλη και να πιστεύουμε πιο πολύ στις δυνάμεις μας. Θεωρώ ότι το παν είναι να στηρίζουμε μία την άλλη. Για τη μέρα της γυναίκας θα ήθελα να στείλω το μήνυμα ότι υπάρχει δρόμος ακόμα μπροστά μας. Δεν είναι τα πράγματα έτσι όπως πραγματικά θα έπρεπε να είναι για τη γυναίκα, δυστυχώς. Κάτι έχουμε καταφέρει, αλλά μένουν ακόμα πράγματα του παρελθόντος. Η μέρα αυτή νομίζω είναι μια μέρα μνήμης και σεβασμού, ώστε να θυμόμαστε ότι όλοι έχουμε ίσες ευκαιρίες. Να μιλάμε, να λέμε αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Αλλάζει ο κόσμος γύρω μας. Οι άνθρωποι είναι πιο ανοιχτοί και είναι πολύ σημαντικό αυτά που συμβαίνουν να τα καταδεικνύουμε και να τα λύνουμε. Εύχομαι και ελπίζω τα επόμενα χρόνια να μην χρειάζεται να υπάρχει αυτή η μέρα. Τώρα θα ήθελα να περιγράψεις τον εαυτό σου με 3 λέξεις. Θες να σου πω τα θετικά ή τα αρνητικά? Πάτα λίγο πόδος. Λοιπόν, καφές ή τσάι για να ξεκινήσει η μέρα? Φυσικά καφές. Οπωσδήποτε καφές. Μαριάννα, καφές ή τσάι για να ξεκινήσει η μέρα? Θα δώσω την ξενέρωτη απάντηση και θα πω τσάι, παιδιά. Δεν Μάλιστα. ξέρω πώς πίνετε τον καφέ. Μάλιστα. Πολύ σημαντική ερώτηση. Πρωινός τύπος ή νυχτερινός? Πρωινός. Ξυπνάω περίπου στις 5:30 ώρα το πρωί, αλλά κοιμάμαι στις 9:30. Θέλω μια λέξη που να περιγράψει τις γυναίκες στην εταιρεία μας. Είναι όλες είδωλα. But it wouldn't be nothing, nothing without a woman or